έδωσε δικαίωμα σε όλους τους Ρωμαίους πολίτες να ονομάζονται Ρωμάνοι. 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 Έτσι. Λοιπόν, επειδή εμείς στα βλάχικα συνηθίζουμε να βάζουμε το γράμμα α μπροστά από πολλές λέξεις, το Ρωμάνι, Ρωμάνι, Αρωμάνι, Αρμοί τελικά. Κατέληξε η λέξη Αρμοί και σημαίνει εμάς. Δηλώνει εμάς, τους βλάχους δηλαδή. Αρμοί. Έτσι. Όπως ας πούμε στα Ιταλικά το ποτάμι είναι Ρίο. Στα βλάχικα είναι Αρίου. Το κόκκινο στα Ιταλικά είναι Ρώσο. Οι βλάχοι το λέμε Αρός. Βλέπετε ότι βάζουμε το α σε πολλές λέξεις. Εντάξει, συνεχίζουμε. Δεν μπορώ. Εμείς είμαστε βλάχοι. Νόχιμ αρμοί. Πού μαθαίνουμε εμείς χορούς, τραγούδια και βλάχη γλώσσα? Ιου αμβιțăm noi jocuri, cântece și limba românească, όλοι μαζί. Iu învățăm noi jocuri, cântece și limba românească. Ξανά. Iu învățăm noi jocuri, cântece și limba românească. Εμείς μαθαίνουμε χορούς, τραγούδια και βλάχη γλώσσα στο Σύλλογο Βλάχου Μέρειας και στο Ξενολίβαδο. Συγγνώμη. Γιώργο, πάρε στο 43-7-25. Λοιπόν. Κύριε καθηγητά, βλάχου ποια είναι αυτά? Άλλες σελίδες είναι στο διπλανό, άλλες στο ένα. Ναι, ας πούμε, το σελίδα 11 και 12. 17. Πώς? Εμάς αυτό δεν έχει σελίδα 11 και 12. Αυτό δεν τα έχει σωστά. Και εμένα έτσι. Σε αυτό το έχει στο 17. Δεν πειράζει. Είναι στο τυπογραφείο, και εγώ δεν τα είδα όλα, δεν τα άρχισα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, εμείς, όλοι μαζί, noi învățăm jocuri, cântece și limba românească, asociată armânilor de Beria și Sârliva. Όλοι μαζί, noi învățăm jocuri, cântece și limba românească, asociată armânilor de Beria și Sârliva. Τώρα μερικές λέξεις. Καλημέρα, buongiorno. Buongiorno. Δέστε πώς μοιάζουν τα ελληνικά. Buongiorno. Καλησπέρα. Buonasera. Buonasera. Καληνύχτα. Νόχτη μπούνε. Τι κάνεις? Σε άρτα. Πώς είσαι? Πού, τι γίνεται? Σε σπάτσι. Ημέρα. Τζούα. Νύχτα. Νόχτη. Πρωί. Ταχνά. Είδατε εδώ το «η» είναι εντός παρενθέσεως και δεν προφέρεται πολύ. Δεν λέμε ταχινά, αν και σε μερικά τραγούδια θα το δούμε αυτό, ταχινά. Άλλοτε το λέμε ταχινά και άλλοτε το λέμε ταχνά. Επίσης πρέπει να ξέρετε ότι από περιοχή σε περιοχή τα βλάχια διαφέρουν λίγο, όπως ας πούμε τα ελληνικά, αλλιώς μιλάνε στην Κρήτη, αλλιώς στη Μακεδονία, αλλιώς στην στερεά Ελλάδα, διαφέρουν λίγο. Ησυχία. Μεσημέρι, πρύντζου και όχι πράντζο, πρι, γιατί το α είναι καπελάκι, είπαμε, έτσι. Μεσημέρι, πρύντζου. Όλοι μαζί, πρύντζου. Απόγευμα, ντούπο πρύντζου. Όλοι μαζί, ντούπο πρύντζου. Βράδυ, σιάρρε. Είδατε το μεταξύ ε και α, σιάρρε. Απόψε, αστεσιάρε. Στα ιταλικά είναι στασέρα. Στασέρα. Εμείς βάζουμε το α, αστεσιάρε. Έτσι. Σήμερα, άσεντζε, όλοι μαζί,
μεθαύριο. Μήνυ και όχι μάνι. Μήνυ. Όλοι μαζί. Μήνυ. Ούτε ου, ούτε α. Μήνυ. Όλοι μαζί. Μεθαύριο. Παϊμήνι. Όλοι μαζί. Παϊμήνι. Εχθές. ΑΕ. Το «η» δεν προφέρεται πολύ. ΑΕ. ΑΕ. Την ημέρα πηγαίνουμε στο σχολείο. Τζούα, νετσέμ, λασχουάλ. Τζούα, νετσέμ, λασχουάλ. Τη νύχτα κοιμόμαστε. Νόαπια, τουρνίμ. Όλοι μαζί. Δεν μ' άρεσε ξανά. Νόαπια, τουρνίμ. Σήμερα είναι Κυριακή. Άσενζε, γιάστη, ντουμânικ. Ντουμânικ. Εσείς εκεί πίσω, πέστε ντουμânικ. Ντουμânικ. Όλοι μαζί. Ντουμânικ. Τι θα κάνεις αύριο? Σεβανταρμânι. Όλοι μαζί. Ξανά. Το απόγευμα θα πάμε στο χωράφι. Dopo pranzo vanno la agro. Όλοι μαζί. Dopo pranzo vanno la agro. Όλοι μαζί. Dopo pranzo vanno la agro. Μεθαύριο η Αωρίκα γιορτάζει. Παϊμήνι, Αωρίκα, Άρη, Νούμαϊ. Όλοι μαζί. Παϊμήνι, Αωρίκα, Άρη, Νούμαϊ. Εχθές πήγαμε στο χωριό. ΑΕ, νετούσιμ, του χουάρε. ΑΕ, νετούσιμ, του χουάρε. Λοιπόν, λίγες λέξεις ακόμα. Λεπτό, μινούτ, ώρα, ουάρε. Θα λέω εγώ και θα λέτε και εσείς όλοι μαζί. Ουάρε. Εβδομάδα. Σεπτεμήνε. Αν πούμε η εβδομάδα, θα πούμε σεπτεμίνα. Έτσι. Σεπτεμίνα εβδομάδα, σεπτεμίνα η εβδομάδα. Έτσι. Μήνας. Μέρες. Όλοι μαζί. Έτος αν. Ήλιος σουάρι. Φεγγάρι λούνε. Αστέρι στιάουα. Στιάουα. Ξέρετε μία ομάδα του Βουκολιστίου? Στιάουα. Από Αστέρας. Ξέρετε ποιος την έχει? Βλάβος. Ένας βλάβος δεν είναι? Ναι, ναι, αυτό είναι ο Γιώργος Άρης Στιάουα.